Σάκης Καπετάκης, εκτροφέας Κάνε Κόρσο. Από πού μας έρχεσαι, Σάκη? Έρχομαι από Βόρεια, Χρήστο. Έτσι, γιατί θέλω να τονίσω ότι ήρθες για μένα. Από Ασπροβάλτα Θεσσαλονίκης. Ήταν μεγάλη χαρά όταν με κάλεσες και υποσχέθηκα. Έχουμε μια χρόνια διαδικτυακή φιλία, έτσι. Με έχεις βοηθήσει άπειρες φορές από το τηλέφωνο μένα, αλλά άπειρες φορές όποτε χρειάστηκα, οφείλω να το ομολογήσω αυτό. Και όταν μου έκανες την πρόσκληση να κάνω αυτή την κουβεντούλα για τη λατρεία, γιατί η λατρεία είναι, υποσχέθηκα να έρθω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Νομίζω ότι τήρησα την υπόσχεση. Να πω λοιπόν ότι μου κάνεις μεγάλη ζημιά με τη γυναίκα μου πρωί-πρωί, η οποία θέλει να πάρει Κάνε Κόρσο. Μόλις είδε το αγόρι μας από εδώ, το οποίο είναι 8 μηνών. Είναι 8,5 μηνών για την ακρίβεια. 8,5 μηνών, εντάξει. Πολύ ωραίο κουτάβι. Πόσο θα φτάσει αυτό, Σάκη? Ο πατέρας του είναι λίγο μεγαλόσωμος. Είναι στα 67 κιλά. Δηλαδή έχουμε ξεφύγει λίγο. Ναι. Συμβαίνει με τα σκυλιά που τα χρησιμοποιούμε για επίβαση. Υπάρχουν και σκυλιά που είναι λίγο πιο μεγαλόσωμα, όχι υπερβολικά. Δηλαδή αν σκεφτείς ότι το maximum στα Κάνε Κόρσο είναι το 68 εκατοστά στο ακρόμιο εδώ, συμπλην 2,70, ο μπαμπάς του είναι 72. Όταν ξεφεύγουμε κάποιοι πολύ, άνθρωποι οι οποίοι δεν ασχολούνται με τη μορφολογία και θέλουν σαφώς λίγο πιο μεγάλο σκύλο, έτσι. Τώρα θα με κράξουν πολύ εκτροφής, αλλά δεν πειράζει. Το μεγάλο όπλο του σκύλου αυτού είναι ο χαρακτήρας του. Το αν θα είναι 65 εκατοστά ή 68 εκατοστά, αυτά είναι λεπτομέρειες. Αν θα είναι γκρι ή μαύρο ή τυγρέ, είναι λεπτομέρειες. Η καρδιά του είναι που το κάνει αυτό που είναι αυτό το σκυλί. Ωραία, πολύ σημαντικό αυτό που λες. Ωραία, το όνομα του εκτροφείου? Φόρτσα Τζεντίλε. Ωραία, με τα ονόματα των εκτροφέων έχω πρόβλημα, δηλαδή πρέπει να μην μπορείς να τα πεις. Τα φτιάχνετε με τέτοιο τρόπο. Ναι, χρησιμοποίησα κάτι που να ταιριάζει στη ράτσα, φίλε. Τι σημαίνει? Ευγενική δύναμη. Ευγενική δύναμη. Φόρτσα είναι η δύναμη, Τζεντίλε είναι η ευγενική. Και έχεις απόλυτο δίκιο σε σχέση με τα Κάνε Κόρσο. Για πάμε λίγο στην ιστορία τους. Πώς γεννιέται αυτή η φυλή? Είναι ένα σκυλί ατόφιο ρωμαϊκό, το κάνει Πούναξ. Είναι ο άμεσος πρόγονός του. Από εκεί και μετά εικάζουμε ότι οι Ρωμαίοι από την κατάκτηση της Βρετανίας έφεραν το αγγλικό μαστίφ, είναι εικασίες, και οι προσμίξεις δημιούργησαν ένα μεγαλύτερο σκύλο, ο οποίος είναι κάποτε το μαστίνο Ναπολιτάνο που λέμε και το Κάνε Κόρσο ήταν ένα και το αυτό. Στην πορεία διαχωρίστηκε, κρατήθηκαν τα πιο λειτουργικά σκυλιά για τις μεγάλες πορείες, για τη φύλαξη των κοπαδιών, και τα μεγαλύτερα σκυλιά, τα μαστίνο Ναπολιτάνο, που χρησιμοποιήθηκαν σε αρένες, ήταν λίγο πιο brutal σκυλιά, ας το πούμε. Δεν θα πάω στο μαστίνο Ναπολιτάνο, αν και αυτό με τις αρένες, ξέρεις, με τσίγκλισε. Σαφώς. Θα το αφήσουμε σε άλλη. Η χρήση τους ποια είναι εκείνη την εποχή? Χρησιμοποιούνται στρατιωτικά? Χρησιμοποιούνται σαν φύλακες της αυλής. Ναι. Το Κάνε Κόρσο προέρχεται από την λέξη Κάνε Κόχορς. Κόχορς είναι η αυλή, ας το πούμε, ο προστάτης, ο σκύλος της αυλής, ο προστάτης. Ή Κόρς, αν το πάμε πιο νότια, ο δυνατός σκύλος. Χρησιμοποιούνταν σαν σωματοφύλακας, σαν φύλακας προστάτης της αυλής. Σαφώς και προστάτης κοπαδιών. Είναι ένα σκύλος εργασίας. Έχει παίξει ένα ρόλο ημιπιμενικού, ας πούμε? Ναι. Και επιμενικός, δεν θα το πούμε επιμενικός. Ένας σκύλος που τα δόντια του γονάτιζαν την αγελάδα και την ακινητοποιούσαν. Εκεί το χρησιμοποιούσαν πιο πολύ. Και φυσικά σαν κυνηγός μεγάλων θηραμάτων. Χρησιμοποιήθηκε για να κυνηγάνε τότε ελάφια, να κυνηγάνε γρηγούρνα. Κυνηγός λοιπόν, τι επιμενικός? Είναι ο σκύλος που λέμε όλα σε ένα. Όλα σε ένα. Αυτό ακριβώς είναι αυτό που το χαρακτηρίζει αυτό το σκύλο. Είναι ένας σύντροφος, είναι ένας σκύλος προσωποκεντρικός, δηλαδή αυτό που τον κάνει ευτυχισμένο είναι κοντά σου.
Είναι τόσο εύπλαστος όμως, δηλαδή μπορεί ταυτόχρονα να είναι ο φύλακας ενός κοπαδιού, ταυτόχρονα ένας κυνηγός που κυνηγάει ένα μεγάλο θύραμα, ταυτόχρονα είναι αυτό που τον χαρακτηρίζει, ότι είναι τόσο εύπλαστη φυλή. Χριστό. Θα σου πω κάτι, ένα μυστικό για αυτά τα σκυλιά που κάνουν τον εκπαιδευτή και τον ιδιοκτήτη ευτυχισμένο. Η επαναφορά του σε θέση ηρεμίας είναι η γρηγορότερη από όλες τις παρόμοιες ράτσες. Έτσι, μαστιφ, είτε είναι ροτβάιλερ, είτε είναι πρέσα κανάριο, είτε είναι ακόμη γερμανικό πιμενικό. Θα φυλάξει, θα έρθει στα κόκκινα, στο maximum, και σε δευτερόλεπτα μόλις φύγει ο κίνδυνος θα είναι σαν να μην έγινε τίποτα. Αυτό ωραία, το πιστοποιώ σαν εκπαιδευτής, όπως θα μου πεις και εσύ, αν τα λέω σωστά, είναι ένας σκύλος που μέχρι μια ηλικία δεν φαντάζεσαι τη σοβαρότητα που ακολουθεί. Δηλαδή βλέπεις ένα σκύλο που θα μπορούσε να τον πεις λαμπρατόρα, ας πούμε. Έτσι, μια συμπεριφορά παιδική. Όταν είναι μικρός. Ναι, βέβαια. Και μόλις πια ενηλικιωθεί, ξαφνικά βλέπεις μια μέρα το βλέμμα ότι έχει σοβαρέψει πια. Από δικιά μου εμπειρία βγάζουν μια ψευτοφύλαξη στο χρόνο πάνω. Ξέρεις τι, καταλαβαίνεις τι είναι. Ας το πούμε δηλαδή ότι κάνει ότι φυλάει, θα φοβηθεί, σαφώς και θα φοβηθεί. Αλλά από 1,5 χρονών. Αρχίζει και τον τζιγκλάει το ενστικτό. Ναι. Εκεί φανερώνει αυτό που τον έχει κάνει διάσημο αυτό το σκύλο, ότι δεν φοβάται τίποτα. Έτσι. Ένα σκύλος που φοβάται, γιατί θα το αναλύσουμε αυτό, ένα κάνε κόρσο που φοβάται, είναι μια εκτροφή που πήγε στραβά ή ένας ιδιοκτήτης που δεν ζήτησε τη βοήθεια του εκτροφέα για να το μεγαλώσει ισορροπημένο, όπως λέμε. Είναι πολύ σημαντικό όταν παίρνουμε ένα σκύλο να επιλέγουμε να πάρουμε έναν άνθρωπο από έναν άνθρωπο που θα είναι δίπλα μας σε όσα δεν ξέρουμε. Σε όλη τη διαδικασία. Ωραία. Καταρχήν συγχαίρω για την ηρεμία αυτού του σκύλου. Έτσι δεν είναι μόνο θέμα του χαρακτήρα του, είναι και θέμα δικής σου δουλειάς. Αλλά θέλω τώρα, μια που έθεσες σε αυτό το θέμα με τις φοβίες, και εγώ σαν εκπαιδευτής μπορώ πια να στο πιστοποιήσω, ότι 7 στα 10 κάνε κόρσο που βλέπουμε είναι φοβικά. Έτσι, και μας καλούν να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους καταστάσεις που πολύ συχνά αυτές οι φοβίες μετά από κάποιο χρονικό διάστημα αρχίζουν και ξεσπάνε σε επιθετικότητες. Τι συμβαίνει τώρα? Έτσι ακριβώς, Χριστό. Ορμάει ο σκύλος που φοβάται. Ο σκύλος που έχει αυτοπεποίθηση το ξέρεις ότι δεν ορμάει χωρίς λόγο. Θα σου πω, η φοβία κατά κύριο λόγο είναι κληρονομική. Οπότε δεν πρέπει να κάνουμε εκτροφή σκυλιά που έχουν δείξει φοβικές έχουν σημάδια φοβία. Σημάδια, όχι. Είναι το αγόρι μου. Αυτό είναι. Αυτή είναι η ευτυχία του. Αυτό είναι η ήρεμη δύναμη. Έτσι. Αυτό ακριβώς. Το Forza Gentile προέρχεται από την ήρεμη δύναμη. Λοιπόν, δεν πρέπει να γίνεται εκτροφή φοβικών σκύλων. Εγώ προσωπικά έχω δει σκυλιά που έχουν στεφτεί πρωταθλητές και όταν πήγαιναν να τα εξετάσουν οι κριτές, κρυβόταν από το φόβο τους. Τι είναι τώρα, είναι το κονκλάβιο που λένε αυτό, δηλαδή? Είναι πολλά λάθη. Ναι. Είναι θέμα Ελλάδος ή γενικά γίνονται αυτά παντού στις μορφολογίες? Γίνονται παντού. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Δεν είναι μόνο η Ελλάδα. Στην Ελλάδα δεν ξέρουν να τα κρύβουν. Γίνονται λίγο πιο χοντρογωμένα. Ναι, πιο φανερά. Γίνονται παντού. Γίνονται στο πανευρωπαϊκό, γίνονται στο παγκόσμιο. Βλέπεις παγκόσμιους πρωταθλητές από Ρωσία και τα λοιπά, σκυλιά που θα μπορούσαν κάλλιστα να διακριθούν και σε διαγωνισμούς boxer. Άρα αυτή η διαδικασία σκύλων που δεν έχουν το κανονικό ταπεραμέντο του κάνε κόρσο, που θα πούμε μετά γι' αυτό, δεν είναι μόνο σκύλοι ζευγάρωσα ένα κάνε κόρσο με το κάνε κόρσο του γείτονα, είναι και σκύλοι οι οποίοι εκτρέφονται μέσα σε εκτροφία, έτσι? Σαφώς. Μιλάμε για μια εκτροφή. Πρέπει να ψάξουμε τις γραμμές του σκύλου. Είπαμε από πού προέρχεται ο σκύλος, είπαμε ότι είναι άμεσος απόγονος του κάνης πούναξ. Είναι ένα σκυλί που σώθηκε πάλι το 1946, άρχισαν να ασχολούνται με αυτό το σκυλί. Το 70, τέλη της δεκαετίας του 70, το πήρανε πολύ ζεστά να διαχωρίσουν οι γραμμές του, να φτιαχτεί ένα είδος προτύπου, να το διαχωρίσουν όπως είπαμε από το μαστίνο Ναπολιτάνο, να είναι το κάνε κόρσο το άμεσα αναγνωρίσιμο και το 94-96, αν δεν κάνω λάθος,
αναγνωρίστηκε και ως φυλή. Στο FCI. Επίσημα. Ποιο είναι το ταπεραμέντο το κανονικό του Κάνε Κόρσο? Το ταπεραμέντο του. Εκτός από το ήρεμη δύναμη που είπαμε. Σαφώς. Βλέπουμε ένα σκύλο ο οποίος από το βλέμμα του καταλαβαίνεις ότι είναι ένας έξυπνος σκύλος. Δεν μπορούμε το βλέμμα του Κάνε Κόρσο είναι πολύ χαρακτηριστικό. Δεν μπορούμε να έχουμε τα μάτια του πρέπει να είναι παράλληλα, οβάλ. Άμα βλέπουμε μια άλλη έκφραση, μακριά μάτια ή προς τα κάτω ή πολύ κρεμασμένα, μια νησταγμένη έκφραση, κάτι δεν έχει πάει καλά. Και σ' άκουσε, κοιτάει την κάμερα για να δείξει το πρότυπο, έτσι. Κάτι δεν πάει καλά. Ναι. Από εκεί και μετά. Είναι, όπως είπαμε, επιφυλακτικά με τον ξένο. Δεν πρόκειται να κάνουν χαρούλες. Αλλά έχει αυτό το χαρακτηριστικό πάγωμα το Κάνε Κόρσο, να πας να το πλησιάσεις. Θα σε κοιτάει, δεν ξέρεις, ναι, τώρα δεν θα κουνήσει ουρά, θα σε κοιτάει παγωμένα. Περιμένει να δει τι κάνεις. Η καλύτερη προσέγγιση σε αυτό το σκύλο, πάντα φυσικά με την γνώμη του, με τη σύμφωνη γνώμη του ιδιοκτήτη, ο οποίος αν το έχει μεγαλώσει σωστά, το Κάνε Κόρσο μπορεί να ανέχεται όλους τους καλεσμένους του, και μέσα στο σπίτι και μέσα στο χώρο του. Δεν θα πάει να παίξει, αλλά θα τους ανέχεται. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή είναι μέγιστο λάθος παρουσία του ιδιοκτήτη να επιτεθεί ο σκύλος. Σημαίνει ότι δεν πήγε καλά η εκπαίδευση. Κάτι πήγε στραβά. Ναι, δεν είναι ο ιδιοκτήτης ο κυρίαρχος του παιχνιδιού. Είναι ο σκύλος. Ο οποίος βγαίνει μπροστά για να προστατέψει αυτό που θεωρεί πιο ωραία. Έχουμε ένα παγωμένο ταπεραμέντο λοιπόν, το οποίο δείχνει και μια σοβαρότητα σε αυτό το σκύλο, που αν κάποιος ξένος, ένα σκύλο ο οποίος έχει μεγαλώσει σωστά, έχει όμως αυτή την επιφυλακτικότητα, απλώς το χέρι απότομα, ποια είναι η κανονική αντίδραση? Η σωστή προσέγγιση έρχεσαι πάντα από μπροστά. Ο σκύλος δεν αντιλαμβάνεται ότι η αγκαλιά είναι φιλική. Έχεις ακριβώς δίκιο, είναι πολύ σημαντικό που το λες αυτό. Δεν μπορεί να αντιληφθεί ο σκύλος το χιούμορ του φίλου που θα έρθει από πίσω να σε τρομάξει. Ναι. Αυτά οι φίλοι μας, όσοι έχουμε κάνει Κόρσο, τα ξέρουν. Οφείλουμε εμείς να τους ενημερώσουμε και να είναι γνώστες του τι σημαίνει αυτός ο σκύλος, ο φίλος μας, ο σύντροφός μας που τον έχουμε μαζί μας. Θα έρθει μπροστά, θα μας κάνει χειραψία, θα καθίσει δίπλα μας. Εκείνος θα μας συστηθεί. Ο σκύλος θα έρθει, θα μας μυρίσει από την περιέργεια, και όταν θα γίνει αυτή η επαφή στο χέρι και το χαϊδέψουμε, σημαίνει ότι έχει τελειώσει πια. Ναι, από εκεί και μετά, Χρήστο, δεν ξεχνιόμαστε ποτέ. Στο λέω από προσωπική εμπειρία. Είμαστε σε ένα παραθαλάσσιο μέρος και έρχονται το καλοκαίρι συγγενείς και μένουν ένα μήνα. Και όταν τους βάζουμε μέσα στο σπίτι, θα χαϊδευτούν, θα κάνουν, θα ράνουν. Θα βγούνε, θα τους συνοδέψουν μέχρι έξω. Μόλις βγουν έξω από το σπίτι, μόλις βγουν έξω από την πόρτα, είναι χρυσόψαρο, αμυσία. Ναι. Τέλος, δεν σε ξέρω, πρέπει να ξανασυστηθούμε από την αρχή. Και αν θες την ειλικρινή μου γνώμη, έτσι πρέπει να είναι κιόλας. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε και πάντα, εγώ το προτείνω τουλάχιστον στους πελάτες μου, ότι ένα πρόσωπο επιλογής, γιατί μπορεί να μας συμβεί κάτι. Ακριβώς. Και να πρέπει κάποιος να ταΐσει το σκύλο. Ακριβώς. Να μπει μέσα, πρέπει από μικρό να γνωρίζει, Χρήστο, να γνωρίσει το σκύλο. Παιδιά, ακόμη και τα παιδιά μας θα χρειαστεί να τα αφήσουμε κάπου, είτε στους γονείς μας, κάποια στιγμή. Έτσι και το σκυλί μας θα πρέπει να υπάρχει ένα ασφαλές καταφύγιο, αν συμβεί κάτι, να μην βρεθούν προεκπλήξεις, να μην στρεσαριστούν, να μην έχουμε τέτοια θέματα. Έτσι. Τον τελευταίο καιρό παρατηρείται αυτή η μεταστροφή του κόσμου πια στις μεγάλες φυλές. Δηλαδή βγαίνεις έξω και βλέπεις Κάνε Κόρσο, κανάριο, ό,τι και στα χέρια όποιου, έτσι. Καλά, δεν θα το συζητήσουμε αυτό τώρα. Είναι μεγάλη πληγή. Τι κάνει η μόδα. Ναι, είναι τρομερό αυτό. Όποιος σκύλος έγινε μόδα, καταστράφηκε. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Από τα γερμανικά, ρουμενικά, από τα bulldog, από τα boxer. Όποιο σκυλί έγινε μόδα, καταστράφηκε. Μην ξεχάσεις τα τζακράσα. Εγώ είμαι εκτροφέας, έτσι, και θέλω να ζητάνε Κάνε Κόρσο. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν θέλω να το παίρνουν επειδή είναι μόδα. Θέλω να παίρνουν γιατί ξέρουν τις αρετές του.
Αν σου έρθει κάποιος που είναι και λίγο μούρι, που τον βλέπεις ότι είναι... Δεν υπάρχει, Χριστό. Το έχω κάνει, προτιμώ να τον κρατήσω στο σπίτι μου μέχρι να βρω τον κατάλληλο άνθρωπο, παρά να το δώσω το σκυλί σε κάποιον που θα το χρησιμοποιήσει σαν προέκταση του εγώ του. Όχι. Όχι, Χριστό. Γιατί είναι σκυλιά τα οποία κατά κόρον, το ξέρεις αυτό, δηλαδή ας μην κρυβόμαστε, τα παίρνουν και άνθρωποι που θέλουν να προβάλλουν πιθανότατα αδυναμίες που μπορεί να κουβαλάνε ήδη. Ακριβώς. Εγώ το ζω καθημερινά αυτό. Ακριβώς. Πριν από μερικά χρόνια είχα ένα πελάτη, δεν τον έκανα πελάτη μάλλον, ο οποίος μου είπε ότι είναι προβληματικό το κάνε κόρσο του, γιατί δεν επιτίθεται στους άλλους σκύλους όταν εκείνοι του γαυγίζουν. Λοιπόν, υπάρχει πρόβλημα εκεί έξω, έτσι. Υπάρχει πρόβλημα και υπάρχει πρόβλημα σοβαρό, και εσείς οι εκτροφείς νομίζω ότι μπορείτε να το διαχειριστείτε επιλέγοντας το σε ποιους, στα χέρια ποιον πηγαίνει. Πες μου τώρα για αυτόν, πού πάει αυτός τώρα, γιατί τον έχεις φέρει για να... Αυτός θα πάει σε ένα πάρα πολύ καλό σπίτι στην Κόρινθο. Κάποιοι κύριοι που ασχολούνται με την τουριστική υπασία. Να πούμε ότι τον πνίχτη τον φοράει για το μαλλί του και όχι για κάποιον άλλο λόγο. Ο πνίχτης δεν υπάρχει, καταρχήν το δεν πιάνεις στο νεκρό. Ναι. Ο πνίχτης είναι πιο πολύ διακοσμητικό στοιχείο. Ναι, ναι. Σαν αλυσιδούλα. Εντάξει, το λέω γιατί υπάρχει μια ευαισθησία. Ναι. Παρά δεν υπάρχει λόγος. Είναι σκυλιά που δεν τα αρέσει να προχωράνε κοντά. Δηλαδή... Δεν είναι ο σκύλος. Βέβαια, αν πέσει σε κανένα κόρσο που τραβάει, εκεί θα σε φωνάξουμε. Εκεί θα με φωνάξουμε. Υπάρχει ο τρόπος, όλα διορθώνονται. Να επανέλθουμε στο θέμα των προβληματικών σκυλιών. Έτσι, όταν οι γονείς του είναι αποδεδειγμένα νορμάλ σκυλιά, δεν έχουν φοβίες κτλ. Και βγήκε ένας σκύλος που φοβάται, κάτι πήγε στραβά, κάτι είτε από την απειρία του ιδιοκτήτη, είτε κάποιο συμβάν, το οποίο ξέρεις και πρέπει να το πεις εσύ πρώτος ότι διορθώνεται. Μπορούν να ζητήσουν βοήθεια από κάποιον που ξέρει τη συμπεριφορά των σκύλων και να τα διορθώσει. Ένα σκυλί που προέρχεται από φοβικούς γονείς είναι δύσκολο να διορθωθεί. Αλήθεια. Πάρα πολύ δύσκολο. Θα διορθωθεί, τώρα δυστυχώς πρέπει να φύγω από το ρόλο του δημοσιογράφου, θα διορθωθεί χωρίς να σημαίνει ότι θα εξαλειφθεί το κληρονομικό στοιχείο, έτσι. Δηλαδή θα καταφέρεις να φέρεις ένα σκύλο να κινείται σε ένα χώρο χωρίς να έχει ακραίες συμπεριφορές ή να είναι επιθετικός ή οτιδήποτε άλλο. Το κληρονομικό στοιχείο όμως θα βρίσκεται πάντα μέσα, σαν έναν άνθρωπο που τον θεραπεύεις από την αγοροφοβία, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα μπαίνει και μέσα σε πολυκαταστήματα και θα τρέχει δεξιά και αριστερά. Πώς βρέθηκες με αυτή τη φυλή? Το 2005 αρχές, με το καινούργιο μου σπίτι, να τονίσω ότι είχα για πάρα πολλά χρόνια πριν κόλλη, τα οποία είναι φανταστικά σκυλιά. Είναι ο πρώτος μου σκύλος. Όταν πήγα, μας βοήθησε ο Θεός και καλά με το σπίτι μας λίγο μακριά, ήθελα να βρω ένα φύλακα. Τότε για καλή μου τύχη, βοηθώντας ένα φίλο μου σε ένα θέμα δικό του, μου λέει ψάχνει σκύλο φύλακα, έτσι. Αυτός είχε φέρει από Ιταλία ένα ζευγάρι και μου λέει, για να σε ευχαριστήσω θέλω να σου κάνω δώρο για ένα σκύλο. Δεν υπήρχαν στο χάρτη μου να κάνει κόρσο. Έψαχνα για κάτι άλλο. Και μου φέρνει την Διάννα από το Δήμητρα Αναστασία, από τις κόρες μου όπως την ονομάσαμε, η οποία μας άφησε σε ηλικία 13 χρονών. Πού να χωρέσει ο Θεός εκεί πάνω. Έλα αγάπη μου, έλα σε μένα. Πού με βάλατε. Ευτυχώς που δεν έφερες δύο, έτσι. Ευτυχώς που τον έφερα τον μπαμπά του, δεν λες. Λοιπόν, η Διάννα ήταν το σκυλί που με έκανε να ξεχάσω την απίστευτη φυλή των Κόλλη. Τον Κόλλη. Έγινε μέλος της οικογένειας που μας πήρε την καρδιά. Τα μυαλά. Έτσι. Από εκεί και μετά υπάρχει ένας κανόνας άγραφος. Κανείς δεν μένει με ένα κόρσο μόνο.
Στο λέω. Αν ξεκινήσεις μπήκες πια στο παιχνίδι, έτσι. Δεν υπάρχει. Στο λέω από μένα και το λέω από όλους όσους παίρνουμε. Δεν υπάρχει. Είτε έχουν σπίτι με αυλή, είτε έχουν διαμέρισμα. Γιατί να το τονίσουμε ότι είναι πάρα πολύ εύκολα σκυλιά. Και ζουν πολύ εύκολα. Και δεν χρειάζονται μεγάλο χώρο. Γιατί ο κόσμος έχει μπερδέψει λίγο τα πράγματα. Νομίζω ότι ένας μεγάλος σκύλος χρειάζεται πολύ χώρο. Στην πραγματικότητα, ένα Jack Russell χρειάζεται τον τετραπλάσιο χώρο από αυτόν ένα Beagle. Έτσι. Ναι. Και ένα δωμάτιο να έχεις. Αν είσαι μαζί με το σκύλο και τον κρατάς ευτυχισμένο, είσαι μια χαρά. Αν βγει στη βολτούλα του την πρωινή, εκτονωθεί το μεσημέρι και το απόγευμα, πίστεψέ με, ξαπλώνεσαι σε μια γωνιά και ξεχνάς ότι είναι εκεί. Φυσικά, στην υποψία κινδύνου πετάγονται σαν ελαττήρια. Δηλαδή, είναι τόσο αθλητικά σκυλιά. Έχουν αυτό που περιγράφεις λοιπόν το πάνω, αλλά ξαναπερνάμε σε κατάσταση ηρεμίας γρήγορα. Έτσι Χρήστο, ακριβώς. Από εκεί και μετά. Δεν είναι όλα ρόδινα έτσι με αυτά τα σκυλιά. Να ξεκινήσουμε λίγο από τα κακά. Οι κακές εκτροφές στις μεγάλες ράτσες, όχι μόνο στα Κάνα Κόρσο, έχουν φέρει και πολλές παθήσεις. Οι πιο κοινές από αυτές είναι οι δυσπλασίες ισχύων και αγκώνα. Πλέον θεραπεύονται τα σκυλιά. Το κόστος για να θεραπευτεί αυτό είναι ασύλληπτο. Είναι ασύλληπτο, είναι 3 φορές, 4 φορές το κόστος της αγοράς του σκύλου. Έχουμε επιληψίες. Που είναι και το σημαντικότερο κομμάτι για μένα, έτσι, γιατί οι επιληψίες εγκυμονούν διάφορους και νευρολογικούς κινδύνους και μπορεί να μην εμφανιστούν και σαν επιληψία. Μιλάγαμε και με την κτηνίατρο την Αλεξάνδρα τη Δέρβα. Υπάρχουν και συμπεριφορικές καταστάσεις που μπορεί να οδηγήσει ένα μπερδεμένο νευρικό σύστημα. Συστροφές στο μάχο, αυτά είναι τα πιο κοινά που σου λέω, τα πιο απλά. Δυσπλασία λοιπόν, επιληψίες, συστροφή στο μάχου είναι αυτά που πρέπει να προσέχει. Ναι, δεν γίνεται τώρα να βγάλει ένα σκύλος, ένα ζευγάρωμα, να βγάλει σκύλο με επιληψία και να συνεχίσεις με αυτά τα 2 σκυλιά να κάνεις. Πρέπει να αποκλειστούν. Τα κάνουν επαγγελματίες αυτά. Δηλαδή τα κάνουν και άνθρωποι. Χρήστο, δυστυχώς τα κάνουν επαγγελματίες. Και το λέω όσο πιο ομά γίνεται. Γι' αυτό ένας από τους λόγους που ξεκινήσαμε να ιδρύσουμε τον πρώτο όμιλο Κάνα Κόρσο. Ο όμιλος έχει ξεκινήσει τώρα νομίζω πρόσφατα. Έχουμε καταθέσει το φάκελο με τα δικαιολογητικά εδώ και 9 μήνες. Έχει αργήσει πάρα πολύ να βγει η απόφαση. Δεν ξέρω τι εκκρεμότητες υπάρχουν στον κοινολογικό όμιλο της Ελλάδος, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος για την έγκριση του όμιλου Κάνα Κόρσο. Κάναμε επαφές με εκτροφείς, άλλοι αρνήθηκαν συνεργασία και συμμετοχή να συμμετάσχουν, άλλοι που καλώς ή κακώς δεν ερωτήθηκαν θύμωσαν. Για μένα δεν υπάρχει λόγος, γιατί το καταστατικό του ομίλου, όπως και όταν θα ανακοινωθεί, θα φανερώνει την αγάπη που έχουμε για τα Κάνα Κόρσο. Δεν υπάρχει περίπτωση να συμμετάσχει σε έκθεση δική μας, του ομίλου μας, σκύλος που δεν έχει κάνει, για ενήλικο μιλάμε, εξετάσεις δυσπλασίας, θα αποκλείεται. Ούτε ο δικός μου, που για να ξέρει... Έτσι είναι το σωστό. Να σε ρωτήσω όμως κάτι. Γίνονται τεστ χαρακτήρα σε αυτούς τους σκύλους? Και αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Δηλαδή, ναι, στην Ελλάδα δεν γίνονται. Έχει δοθεί μεγάλη σημασία στη μορφολογία και έχει αφαιθεί τελείως σε πολλές φυλές το κομμάτι του χαρακτήρα. Έχεις δίκιο, Χρήστο, και είναι πάρα πολύ καλή πάσα να πούμε στον κόσμο ότι δεν υπάρχει αυτό που ακούγεται, ο εκθεσιακός σκύλος δεν δουλεύει και πρέπει να πάρεις εργασιακό. Θα κάνει Κόρσο. Είτε είναι κατάλληλος για εκθέσεις μορφολογίας, γιατί δεν είναι όλα κατάλληλα, καλός ή κακός. Είτε δεν είναι κατάλληλος, ο σκύλος πρέπει να δουλεύει, που σημαίνει πρέπει να είναι ικανός να κάνει τη συνοδεία κοπαδιού αν χρειαστεί, πρέπει να είναι ικανός να φυλάξει, πρέπει να είναι σταθερός χαρακτήρας, ιδιαίτερα με τα παιδιά, που αυτή η ράτσα είναι πάρα πολύ καλά με τα παιδιά. Αρκεί να την προετοιμάσεις και σωστά, αρκεί να την προετοιμάσεις όπως πρέπει.
Θα σου πω κάτι πάνω σε αυτό το σημείο. Όταν μιλάς για πρότυπο πάνω σε όλα τα δεδομένα. Ακριβώς. Άρα και μόνο οποιοσδήποτε λέει ότι ο εκθεσιακός σκύλος είναι διαφορετικός πρέπει να είναι διαφορετικός από τον εργασιακό, ο ίδιος καταρρίπτει το σκύλο του, έτσι. Ακριβώς. Δηλαδή, σε τι τον εξετάζεις τότε? Και ακόμη χειρότερα, οι σκύλοι κακής εκτροφής, φτωχής εκτροφής, όταν βλέπεις ένα σκύλο που δεν έχει υπόσταση, που είναι, τα ονομάζουν ρουστίκ. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είναι οι σκύλοι κανονικοί παλιής εποχής. Δεν υπάρχει αυτό. Το ρουστίκ τι υποτίθεται ότι είναι? Πιο μικρό, πιο μαζεμένο, πιο τι? Το ρουστίκ είναι ένα σκύλος που έχει πολύ μεγάλο ρίχος. Ναι. Το ρίχος του Κάνε Κόρσο έχει κάποιες αναλογίες, έτσι. Πρέπει να είναι αυτό εδώ, πρέπει να είναι το μισό αυτού εδώ. Βασικά το Κάνε Κόρσο έχει μια ιδιαιτερότητα. Δεν πρέπει να βλέπεις πολλά στρόγγυλα πάνω του. Όσο... Έχει τετράγωνα κομμάτια, δηλαδή έχει κοψιμάτα. Έχει τετράγωνα κομμάτια. Λοιπόν, υπάρχουν σκυλιά που είναι υπερτυπικά, όπως το λέμε, που έχουν κοντή μουσούδα, σαφώς με επιρροές από άλλες ράτσες. Ξέρεις τι εννοώ. Υπάρχουν σκυλιά που είναι υποτυπικά, όπως τα λέμε, με πιο μακριά. Αυτό που μας ενδιαφέρει κατά κύριο λόγο είναι να είναι υγιές το σκυλί και να έχει το χαρακτήρα που θέλουμε. Να φυλάει, να είναι ήρεμο, να περνάει τα τεστ άνετα μέσα στον κόσμο του χαρακτήρα του, να είναι ατρόμητο και να είναι δοτικός αγάπης στην οικογένειά του. Από εκεί και μετά. Η μορφολογία είναι ένα κομμάτι που ας μην το εξετάσουμε. Και γι' αυτό και εγώ δεν μένω και πολύ στη μορφολογία, γιατί εντάξει, ως εκπαιδευτής τουλάχιστον έχω τη φιλοσοφία ότι ο σκύλος είναι η ψυχή του, όχι η εικόνα του, αλλά είναι σεβαστές πάντα οι φυλές και το ιστορικό που κουβαλάνε από πίσω τους. Φτάνει να το κρατήσεις καθαρό και να μην αρχίσουν παράξενες ιστορίες σαν αυτές που περιγράφεις. Θα σου καταθέσω μια δική μου άποψη, εγώ ποτέ δεν κρύβομαι, το ξέρεις, ό,τι έχω να πω το λέω. Γιατί αναφέραμε ότι είναι ένας φύλακας εξωτερικού χώρου. Από την πλευρά μου, σαν εκπαιδευτής, οφείλω να πω ότι οι φύλακες εξωτερικού χώρου δεν υπάρχουν. Έτσι, δηλαδή, τώρα μην λέμε τέτοια. Είναι στο σπίτι και του βγαίνει από το δωμάτιο. Η καλύτερη φύλαξη είναι μέσα στο σπίτι. Είναι μέσα στο σπίτι. Δεν ξέρει ούτε ποιοι είναι οι χώροι, ούτε από πού θα του βγει ο σκύλος. Ένας ικανός κλέφτης μπορεί να εξουδερώσει το σκύλο, τους σκύλους. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Και ανίκανος πολλές φορές. Τους κλέφτες, τους ερασιτέχνες, να το πω, ειδικά κάποιους που είναι θυσμένοι σε ουσίες και μπαίνουν όπου βρούνε, αυτούς τους αποτρέπει ο σκύλος. Ναι, εντάξει. Για τα απλά περιστατικά μιλάμε. Αν όμως πηγαίνεις για μια αλεία μεγάλη, θα το στήσεις. Σαφώς πρέπει να είναι ο σκύλος μέσα. Τώρα θα σε πάρω λίγο από το σκύλο και θα σε πάω στον άνθρωπο. Ποιος είναι ο ιδανικός κηδεμόνας ιδιοκτήτης του σκύλου? Βασικά για ανθρώπους που δεν επιδιώκουν να αθληθούν μαζί με το σκύλο, είναι ένας σκύλος που δεν του αρέσει ιδιαίτερα η πολυκίνηση. Θα βγει, θα παίξει ένα δεκάλεπτο, ένα τέταρτο, θα εκτονωθεί και μετά θα έρθει και θα καθίσει δίπλα σου. Είναι τρομερή η ανθρωποκεντρικότητά του, έτσι. Ανθρωποκεντρικός μέχρι ιδέες. Άρα χρειάζεται την παρουσία του ανθρώπου. Ναι, δεν είναι για κάποιον που δουλεύει 12 ώρες την ημέρα, 10 ώρες την ημέρα. Όχι, προς Θεού. Ούτε να πάρεις αυτό το σκύλο και να πεις θέλω να μου φυλάει το εργοστάσιο. Όχι φίλε, μην το κάνεις αυτό το πράγμα, είναι έγκλημα. Ο σκύλος πρέπει να είναι μέλος της οικογένειάς σου. Αυτά τα σκυλιά που τα έχουμε έξω να φυλάνε, εάν δεις την εξώπορτά μου, έχει ξεβαφεί από το να κουμπάν πάνω για να μας ακούνε. Ναι. Είναι τρομερή η διάθεση να έρθουν σε επαφή, με την οικογένειά τους. Άρα για αθλητές δεν κάνει, για οικογένεια κάνει. Είναι το ιδανικό. Καλά, όλοι αυτό λέτε, έτσι, δηλαδή. Η υπομονή τους, κοίταξε Χρήστο, αυτά τα σκυλιά για να τα χαϊδέψουμε εμείς και για να καταλάβουμε ότι τα χαϊδεύουμε, το τραβάμε, το χτυπάμε. Ωραία, οπότε τα παιδάκια. Ξαναβάζω όμως ένα κομμάτι. Ναι.
το κάνε κόρσο, με το κανονικό ταπεραμέντο του κάνε κόρσο, ισχύει όπως το λες, είναι έτσι τα πράγματα. Ένα κάνε κόρσο κακής εκτροφής, με προβλήματα συμπεριφοράς, μέσα σε ένα σπίτι είναι μια κινούμενη βόμβα, έτσι. Και σε οποιαδήποτε περίπτωση και στις δύο περιπτώσεις η σύστασή μου είναι πάντα ότι αυτός ο σκύλος πρέπει να ξεκινάει 3 με 4 μήνες την εκπαίδευσή του. Από 3 μηνών. Ναι. Από 3 μηνών. Καλά, εγώ έχω φτάσει στην άλλη άκρη από την ώρα που μπαίνει στο σπίτι, αλλά ναι, γιατί εμείς τα δίνουμε 2,5, Χριστό. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να διανοηθώ ότι κάποιος σοβαρός εκτροφέας δίνει ένα σκύλο. Καλά, ας μην το θίξουμε τώρα. Ναι. Ας μην το θίξουμε τώρα αυτό το θέμα. Τι να σου πω, το ιδανικό για μένα είναι 2,5 μηνών να φύγει ο σκύλος, να πάρει όλα τα στοιχεία που πρέπει να πάρει από τη μητέρα του. Ξέρεις ότι είναι σημαντικό για την ψυχοσύνθεση του σκύλου και για την ισορροπία του. Από εκεί και μετά είναι η χαρά του εκπαιδευτή. Ναι, όταν είμαστε, περίμενε. Καταρχήν για να ξεκαθαρίσουμε κάτι, έτσι. Τα κάνε κόρσο που έρχονται σε εμάς δεν είναι η χαρά του εκπαιδευτή. Εντάξει. Συνήθως δεν χαιρόμαστε καθόλου. Μας έρχονται πάρα πολλά επιθετικά κάνε κόρσο. Μας έρχονται πάρα πολλές προσμίξεις, όπου βλέπεις ότι είναι κάνε κόρσο με μολοσσό ή με διάφορα τέτοια. Εμένα μου είχε έρθει κάνε κόρσο, έχω μια φωτογραφία όταν ξεκίναγα τη δουλειά, όπου έχω δίπλα μου ένα βαφτισμένο κάνε κόρσο, το οποίο κοντεύει να με φτάσει. Να τονίσουμε ότι το κάνε κόρσο θέλει από τη φύση του να ευχαριστήσει τον ιδιοκτήτη. Δεν θέλει ζορίσματα, θέλει αυτό που λέμε τη θετική προσέγγιση. Θα κάνει τα πάντα επειδή θέλει αυτό να τα κάνει. Δεν μπορείς να το ζωρίσεις αυτό το σκύλο. Νομίζω ότι και δεν υπάρχει, και δεν υπάρχει και κανένας λόγος, δηλαδή ένα κάνε κόρσο το οποίο είναι σαν το φίλο μας εδώ πέρα, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μπεις σε ένα θέμα πίεσης ή οτιδήποτε άλλο. Σου ξαναλέω όμως ότι τα κάνε κόρσο που έρχονται σε εμάς τους εκπαιδευτές δεν έχουν καμία σχέση με το φίλο μας, έτσι. Και δυστυχώς το αντιμετωπίζουμε σε ηλικίες 2 χρονών, 2,5, αφού έχει κάνει και κανένα 2 οράματα. Χριστός σώσε μας. Ναι. Γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι μαστίφ και τα μαστίφ έχουν κλειδώματα. Όταν ζοριστούν, κλειδώνουν. Και όταν κλειδώσει ένα τέτοιο σκυλί, σαφώς και μπορεί να γίνει επικίνδυνο. Αυτά πρέπει να τα λέμε, δεν πρέπει να τα κρύβουμε. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και όταν θα αποκτήσουμε. Και γι' αυτό τα ατυχήματα συμβαίνουν με αυτούς τους σκύλους ακριβώς λόγω αυτού του κλειδώματος και του γεγονότος ότι δεν έχουν μάθει οι κηδεμόνες να διαχειρίζονται τέτοιες καταστάσεις, γιατί πολλοί εκπαιδευτές δεν διδάσκουν τι σημαίνει αυτό. Ναι, αυτό το σκύλο, αν τον πιέσεις λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει, το μυαλό του πια είναι σαν να σταματάει να λειτουργεί. Το σημαντικό είναι να τα προλάβουμε αυτά, όχι να τα θεραπεύουμε. Γι' αυτό από κοντά τον εκτροφέα δεν υπάρχουν χάζες ερωτήσεις. Να ξέρετε ότι οι πιο πολλοί που ασχολούμαστε με τα σκυλιά μπορεί να μιλάμε ώρες για αυτά τα σκυλιά. Έτσι είναι, γιατί είναι η αγάπη μας. Ναι. Δεν υπάρχουν χάζες ερωτήσεις. Χαίρομαι όταν με ρωτάνε. Έστω και γιατί σημαίνει ότι ενδιαφέρονται να μάθουν και να κάνουν κάτι σωστά. Από εκεί μετά σαφώς και συστήνω να πάνε σε ανθρώπους που κατέχουν το αντικείμενο, είναι θετικοί με όλη τη σημασία εκπαιδευτές, χαίρεται ο σκύλος να δουλεύει μαζί τους. Και αυτό το βλέπει τώρα ο ιδιοκτήτης, δεν μπορεί να ξεγελάσει τώρα. Έτσι ακριβώς. Όπως είναι πάρα πολύ σημαντικό να το λέμε αυτό, να επισκέπτεται τον εκπαιδευτή για να δουν πώς δουλεύει τα άλλα σκυλιά. Ναι, να κάνουν έρευνα. Πάνω απ' όλα έρευνα. Και πάρα πολύ σημαντικό να εκπαιδεύονται οι ιδιοκτήτες. Δεν θα κουραστώ να το λέω. Ναι. Σε πάω σε ένα ερώτημα στο οποίο απαντάνε λίγοι. Πόσο κοστίζει να κάνει κόρσο? Θα σου το πω ομά. Το κάνει κόρσο και σκυλιά καθαρό αίμα θεωρούνται έργα τέχνης. Αν δεν μπορείς να πληρώσεις ένα έργο τέχνης, δεν θα έχεις ποτέ ένα έργο τέχνης. Έχεις μια απομίμηση. Εγώ, να ξέρεις, χαίρομαι πάρα πολύ όταν μιλάνε οι εκτροφείς για τα οικονομικά δεδομένα, γιατί είναι λες και υπάρχει μια ομερτά, μην μπούμε την τιμή, μην αυτό, μην εκείνο. Να σου πω κάτι, Χριστό. Από την ώρα που γεννιούνται, για να κρατάμε καθαρά μόνο τις πάνες τους
που αλλάζουμε, η περίθαλψη που τους από την αγάπη μας, έτσι. Γιατί ο καθένας που θα πάρει ένα κουτάβι θέλει να έχει γίνει το καλύτερο δυνατό για αυτό το κουτάβι. Ναι, δεν τα ξέρουν αυτά, ούτε το κτηνίατρο ξέρουν, ούτε το κτηνίατρο, ούτε δεν... Εντάξει, δεν τα φαντάζεται. Όπως ότι εσύ μπορεί να πάει να πάρεις 3.000 και 4 και 5 ένα σκύλο από το εξωτερικό. Δεν τα ξέρει αυτά κανένας. Το ότι κοιμόμαστε ένα μήνα δίπλα τους, δεν το ξέρει κανένας αυτά εδώ. Ένα κάνε κόρσο λοιπόν από σένα, και ξέρω ότι υπάρχει μια ευρύτητα τιμών, έτσι, γιατί μπορεί κάποιος να σου ζητήσει ένα κάνε κόρσο το οποίο να είναι το τέλειο μορφολογικά, κάποιος να σου ζητήσει ένα χαρακτήρα ο οποίος να είναι πιο τέτοιο, και όλα αυτά κοστολογούνται διαφορετικά. Από πόσο, ή αν θέλεις μου απαντάς γενικά, από πόσο μπορεί να ξεκινάει μέχρι πόσο? Θα σου πω ειλικρινά, ξεκινάνε από 6 εκατοστάρικα και πάνε μέχρι και πάνω από 1.000. Εκεί είναι το εύρος τους. Τώρα θα το... Σε μένα, δηλαδή, ναι. και μην φανταστεί κανείς ότι το σκυλί που κοστίζει λιγότερο υστερεί σε κάποιον που δεν ξέρει, δεν θα καταλάβει διαφορές. Εμείς που καταλαβαίνουμε τις διαφορές, τουλάχιστον έντιμα, σου λέμε ότι και θα του πεις ότι δεν είναι για μορφολογία αυτός ο σκύλος. Δεν θα πάει σε έκθεση αυτός ο σκύλος, θα σου φυλάξει, θα σου δώσει την αγάπη που πρέπει, θα είναι... Και θα σκεφτεί τώρα ο πονηρός, γιατί πρέπει να την κάνω την ερώτηση. Γιατί υπάρχουν στη γέννα σου κάποια σκυλιά που κάνουν για μορφολογία και κάποια που δεν κάνουν? Και θα σου απαντήσω κάλλιστα. Η γενετική, όπως πάρα πολύ σωστά είπε μια πολύ εμπειρή κυρία, είναι μια θάλασσα. Πετάς ένα μπουκάλι στη θάλασσα και λες δεν υπάρχει το πρόβλημα, αλλά θα βγει σε κάποια ακτή κάποια στιγμή. Έτσι. Οπότε κανένας εκτροφέας δεν ξέρει ούτε ποιο θα είναι το καλύτερο κουτάβι της γένας. Αν το ήξεραν, δεν θα έβγαιναν καινούργιοι εκτροφείς να κερδίσουν, θα ήταν συνέχεια οι παλιοί και θα είχαμε ένα status quo ότι δεν μπορεί να μπει άλλος, γιατί αυτοί ξέρουν, αυτοί έχουν την τεχνογνωσία να βγάζουν. Δεν είναι όμως έτσι. Έτσι λοιπόν, όπως σε όλα και όπως και στους ανθρώπους, θα γεννηθεί και ο καλός και ο κακός και ο άσχημος εντός εισαγωγικών, γιατί άσχημος σκύλος δεν υπάρχει. Λες τώρα και με εντυπωσιάζεις, μου λες δηλαδή από 6 εκατοστάρικα μέχρι να ανέβει πάνω από 1.000, και ξέρουμε ότι ένα αντίστοιχο σκυλί από την Ουγγαρία, από ένα puppy mill, από ένα το λέω σε κάθε συνέντευξη αυτό, με άθλιες συνθήκες διαβίωσης, υποσιτισμένα σκυλιά, που δεν έχουν καμία σχέση με τη μορφολογία, δεν ξέρεις τι θα βγουν κτλ. Δίνονται σχεδόν στην κατώτερη τιμή που είπες πριν από λίγο. Χωρίς πεντιγκρί, με πεντιγκρί. Με ψεύτικα πεντιγκρί, δεν το συζητάμε. Έχω ακούσει αυτό με όλα τα κατάλληλα έγγραφα. Ναι. Τα κατάλληλα έγγραφα είναι το διαβατήριο. Το διαβατήριο. Ναι, δηλαδή πρέπει να μάθει ο κόσμος, η κοινοφιλία και η συμπεριφορά στο σκύλο πρέπει να μπει και στο σχολείο κάποια στιγμή. Καλά. Να πω ότι τέτοιες προσπάθειες δυστυχώς είναι μεμονωμένες. Το Ελληνικό Κέντρο Εκπαίδευσης Σκύλων, από ό,τι ξέρω, έκανε κάποια στιγμή κάποια σεμινάρια σε σχολεία κτλ. Και κάποιοι ελάχιστοι εκπαιδευτές ίσως μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία. Δεν υπάρχει όμως αυτό το κομμάτι. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Και δεν υπάρχει και κάτι άλλο. Δεν υπάρχει... Εδώ αρχίζουμε και συζητάμε τώρα ποια θα είναι η επόμενη νομοθεσία με τους σκύλους και ποια θα αυτό, και αυτή που έχουμε τώρα δεν την έχουμε εφαρμόσει. Ναι. Αν κατέβεις στην πλατεία Κυψέλης, είναι ελεύθερα από κάνε κόρσο, από Rottweiler μέχρι δεν ξέρω εγώ τι. Η αστυνομία είναι δίπλα. Δεν υπάρχει κάποιος έλεγχος. Βλέπεις 14 χρονών παιδάκι και κυκλοφορεί στον δρόμο, ας πούμε, με 2 Rottweiler. Γιατί του έχει πει ο μπαμπάς του να τα βγάλει βόλτα. Τώρα δεν είμαστε σοβαρή χώρα, δυστυχώς, σε αυτό το τομέα. Εύχομαι κάποτε να γίνουμε. Και κάτι τελευταίο. Πηγαίνει ένας άνθρωπος, θέλει να αγοράσει ένα κάνε κόρσο και πηγαίνει σε έναν εκτροφέα. Τι πρέπει να προσέξει? Θα σου πω. Το βασικότερο είναι να προσέξει ανθρώπους που κατηγορούν όλους τους άλλους. Είναι το πρώτο σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά με αυτόν τον άνθρωπο. Από εκεί και μετά, ένας σοβαρός εκτροφέας... Στο σκύλο τι πρέπει να προσέξει? Θα καταφέρει να δει κάτι? Πρέπει να έχει διαβάσει λίγο περί τίνος πρόκειται το κάνε κόρσο. Ζητάει να δει γεννητορές?
Φυσικά επιβάλλεται να δεις τους γεννήτωρες. Ζητάει να δει το πετιγκρί των γεννήτωρων. Το λέω γιατί πρέπει πια να δούμε και πώς προστατεύονται κάποιοι άνθρωποι από το να πάρουν αυτό που θέλουν. Το πετιγκρί πρέπει να το έχει ζητήσει προτού έρθει εκεί. Έλα, αγορινά, έλα εδώ να φαίνεσαι πρώτο πλάνο, έλα. Μπράβο το αγόρι μου το μάθημα. Μπράβο, έτσι, στο ρελαντί. Για πες. Λοιπόν, από εκεί και μετά, όταν έρθει κάποιος να δει τα σκυλιά μας, πρέπει να έχει πάρει ήδη τις απαραίτητες πληροφορίες για να μην χάσει ούτε αυτό στο χρόνο του, ούτε ο μισό χρόνο μας. Προτιμώ να είναι ξεκάθαρος κάποιος και να μου πει θέλω να έρθω βόλτα να τα δω, από οτιδήποτε άλλο. Ποια χρώματα έχει το κανεκόρ σου? Το μαύρο, το ραβδοτό, το καφέ, το κλασικό, το γκρι ραβδοτό, δηλαδή με καφέ αποχρώσεις, το ξανθό, το υπόξανθό όπως το λέμε, το φορμεντίνο όπως το λένε οι Ιταλοί, ή φρομεντίνο. Αυτά όλα είναι αποδεκτά, είναι έτσι. Αποδεκτά, ναι. Ωραία. Άρα είναι και ένα κομμάτι που μπορεί ένας μελλοντικός ιδιοκτήτης να κοιτάξει. Τι χρώμα είναι σαφώς, αυτό. Σαφώς. Υπάρχει αν δει δηλαδή μαύρες και άσπρες βούλες ας πούμε πάνω στο σκύλο. Ναι, υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν επιτρέπονται στο σκυλί. Ναι. Έτσι, δεν μιλάμε τώρα για εκτός προτύπου, μιλάμε ότι δεν επιτρέπονται. Δεν μπορεί η μύτη του σκύλου να είναι άσπρη. Αυτό είναι... Είναι κατά μαύρη. Ναι, είναι μαύρη. Μπορεί να έχει άσπρο σημαδάκι εδώ, δεν είναι αυτό. Η μύτη του όμως είναι μαύρη. Υπάρχουν κάποια σημάδια που ναι, δεν μπορεί να έχει άσπρο εδώ πάνω το κανεκόρσο. Εδώ είναι μονόχρωμο λοιπόν. Επιτρέπεται το αστεράκι εδώ ή η γραβάτα όπως το λέμε, επιτρέπεται λίγο στο πόδι ως εκεί. Κάποτε λέγανε ότι αυτό είναι βασιλικό σημάδι, έχουν υποθεί πολλά. Δηλαδή, για τα γκρένενταλ, ας πούμε, λέγανε ότι αν έχει άσπρο εκεί πέρα είναι βασιλικό γκρένενταλ και όχι. Και με τα κόλλη εκεί είναι ο χαμός. Δεν θα πουλούσα σε κομμουνιστικές χώρες. Δεν Λοιπόν, Σάκη μου, δεν ξέρω αν έχεις να συμπληρώσεις κάτι. Τη χάρηκα πάρα πολύ τη συζήτησή μας. Η χαρά ήταν όλη δική μου. Έλα. Ειλικρινά, δηλαδή δεν βαριέμαι ποτέ να μιλάω για αυτά τα σκυλιά. Τι είναι με μια λέξη το κανεκόρ σου? Αυτή είναι η δυσκολότερη ερώτηση. Όλα. Αυτή την απάντηση μου την έχει δώσει κανένας. Είναι όλα. Είναι η οικογένεια, είναι η προστασία μας, είναι ο φίλος μας, είναι όλα.